Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Στέλλα από το κανάλι TV News με νέο βίντεο για το Big Brother. Όπως είδατε και από τον τίτλο, θα σας πω το ποσό που μάζεψαν οι παίκτες στην αποστολή της εβδομάδας. Οι παίκτες στην αποστολή της εβδομάδας για τις προμήθειες μάζεψαν λοιπόν το ποσό των 210 ευρώ. Με αυτά τα χρήματα λοιπόν θα πρέπει όλη την εβδομάδα να τη βγάλουν. Όμως πάμε να σας πω ότι ο Κας βγήκε από τη θέση του αρχηγού και έτσι λοιπόν παρέμεινε μόνο ο Ντάντα. Αυτά λοιπόν από εμένα, αναμένετε τις νέες εξελίξεις. Αν σας άρεσε και αυτό το βίντεο, πατήστε like, κάντε την εγγραφή σας και μην ξεχνάτε το καμπανάκι. Να είστε καλά φίλοι μου, γεια σας!